Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα λύσουμε τα προβλήματά σας. Έκανα και ρήμα. Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα λύσουμε τα προβλήματά σας. Είτε με χιουμοριστικό τρόπο, είτε με αληθινό τρόπο. Πάμε να λύσουμε τα προβλήματά σας. Μα το έπαιξες ήδη αυτό. Εντάξει, συγγνώμη. Πάμε να δούμε τι προβλήματα έχουν οι subscribers. Μάθε μου πώς να πιάνω subscribers στο YouTube. Πώς το κάνεις? Είναι πολύ πιο απλό από όσο νομίζεις. Οπ, ένα subscriber. Δεν είσαι αστείος. Ισχύει. Εσείς δεν είστε αστείοι. Ελάτε εδώ να μου αποδείξετε ότι είστε αστείοι. Να σου πω ένα αστείο. Ναι. Ο Ντέστρο. Καλό! Τελειώνεται! Τουλάχιστον παραδέχτηκες ότι έχεις πρόβλημα. Παιδιά, αυτό το σχόλιο είναι συνταρακτικό. Έμαθα. Εκτός από τους κανονικούς viewers που είναι άνθρωποι, έχω και μπάλες του volley viewers. Και μία από αυτοί μας ρωτάει: μάθε μου πώς να γίνω μπάλα του μπάσκετ αφού είμαι μπάλα του volley. Φίλε μου, αυτό θέλει πολύ περισσότερη τεχνική από το προηγούμενο να πιάσει subscriber. Οπ, ένα subscriber. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά πιστεύω θα το καταφέρεις, πιστεύω σε σένα. Από ό,τι βλέπετε έχω μια ξεφούσκωτη παλιά μπάλα του βόλεϊ. Τώρα παιδί μου κοίτα πολύ προσεκτικά τι θα κάνω, έτσι, και εκτέλεσέ το βήμα προς βήμα. 1, 2, 3. Η αλήθεια είναι, παιδιά, ότι όταν είδα αυτό το σχόλιο ταυτίστηκα στο 100%. Εδώ πέρα γράφει ο Ραμίρες, δηλαδή το πρόβλημα είναι ο Ραμίρες. Και συμφωνώ απόλυτα! Αυτή είναι το πρόβλημα! Ναι, σε πειράζει η αλήθεια, τον πειράζει η αλήθεια! Έρχομαι! Έλα, τέλειωνε! Πάρ' το απόφαση ότι όποιοι σε κράζουνε έχουν δίκιο. Αντιγράφεις τον Ντούτζεϊ! Το Ραμίρες έχει και μαγικές ικανότητες εκτός από ραπ ικανότητες, λέμε τώρα. Το σχόλιο αυτό γράφτηκε από την αδερφή μου. Το link του καναλιού της θα είναι κάτω στο description. Ντεστρό, έχω ένα πρόβλημα. Δεν ξέρω να σβήνω τη φωτιά που είναι δίπλα μου. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι συγκεκριμένο, αλλά θα προσπαθήσω να μπω μέσα στην κατάσταση. Κυριολεκτικά. Μια φωτιά. Νομίζω ξέρω πώς να τη σβήσω. Πώς να δω Ντέστρο χωρίς να ξερνάω? Ντέστρο Games μόνο. Πω, τι να δω τώρα? Ποιος είναι πάλι αυτός? Άντε να δούμε τι βιντεάκια κάνει αυτός. Ξέρω εγώ ρε Destro Games, απλά μην με βλέπεις. Πω, τι είναι αυτός ο άνθρωπος? Ότι ο Γκλόμπο είναι φλόρος. Αυτό ισχύει. Τέλος πάντων, ας το διαπραγματεύσουμε. Γκλόμπο! Τι βαθμούς πήρες στο τρίμηνο? Κακούς. Πόσο κακούς? Πολύ. Πώς να ξεφύγω από τους ανθρώπους που πρωί μου μιλάνε? Πραγματικά παθαίνω πάλι ταύτιση με αυτό το σχόλιο. Δεν σου κάνω καμία πλάκα, είμαι εδώ και 2 λεπτά και δεν μπορώ να σκεφτώ απάντηση. Είσαι ο γκουρού. Εσύ είσαι ο νέος διευθυντής αυτού εδώ του καναλιού. Γιατί μπόρεσες και βρήκες κάτι που ο Ντέστρο δεν μπορεί να λύσει. Αυτό ήταν. Παρετούμε. Έλα εσύ εδώ. Έλα. Τέλος. Is over. Θα σας έλεγε ο Κάκτος να κάνετε like και subscribe. Αλλά και πάλι δεν θα το κάνετε. Εντάξει, όχι. Δεν το κάνω επειδή έχει χαλάσει. Okay. Θέλει φόρτιση και δεν ξέρω πού είναι ο φορτιστής. Βάλε τον Γκλόμπο και το Ραμίρες να πούνε πώς νιώθουν που έφτασε στις 1000 subscribers.
Ίσως παιδιά αυτό να είναι το τελευταίο μου βίντεο. Ίσως στο επόμενο βίντεο εμφανιστεί αυτός που έγραψε το προηγούμενο σχόλιο. Καλύτερα να ησυχάσουμε. Θες εσύ να διευθύνεις κανάλι να δεις πως είναι. Θες εσύ να διευθύνεις κανάλι να δεις πως είναι. Και κάπως έτσι μετέδεσα μια μπάλα του βόλεϊ σε μια μπάλα του μπάσκετ. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke.